Φίλιππε, θα ρισκάρεις? Λέω να ρισκάρω. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι, κυρίες και κύριοι, ότι για πρώτη φορά θα το ζήσουμε αυτό. Κανείς δεν έχει ρισκάρει. Ω Θεέ μου. Λοιπόν, θα πω το γάμα. Θα πεις το γάμα. Τελική απάντηση. Χονγκ. Ναι, ξέρω εγώ, ναι, τελική. Όχι, όχι, δεν θέλω, ξέρω εγώ. Ναι. Όχι, όχι, πάρε το χρόνο σου. Αλήθεια, αλήθεια, δεν είναι. Είναι 70.000. Είναι. Απλά θέλω να μου το πεις σίγουρος. Λοιπόν, ναι, το γάμα. Τελική απάντηση. Ναι. Παρακαλώ, κλειδώστε γάμα. Δώστε λίγο ακόμα, δώστε. Σε ευχαριστώ. Νομίζω αξίζει τη θέση του παρουσιαστή πλέον από εδώ και πέρα. Συγγνώμη, είναι πάρα πολύ μεγάλη πίεση που ζω όλο αυτό το καιρό εδώ. Γι' αυτό μου βγαίνει έτσι συγκίνηση, γιατί έχω δει ανθρώπους να έρχονται να θέλουν να πάρουν χρήματα για να αλλάξουν τη ζωή τους, να πάρουν αυτοκίνητο, να πληρώσουν δάνεια. Άνθρωποι να τα καταφέρουν, άνθρωποι να μην δεν τα καταφέρουν, να φεύγουν πληγωμένοι, να μην μπορούν να το δείξουν μπροστά στην κάμερα. Άλλους ανθρώπους να παίρνουν περισσότερα από ό,τι πιστεύανε. Αλλά αυτό το πράγμα να φτάνουμε, ήταν η τρίτη φορά και η φαρμακερή ευτυχώς, να φτάνουμε σε 100.000. Πάρα πολλοί κόσμος από εδώ που το ζει, ξέρει, καταλαβαίνει πολύ καλά τι λέω. Μπορεί να έρθει και ο αδερφός του λίγο, παρακαλώ, βοήθησε πάρα πολύ. Ο Γιώργος, δώστε ένα χειροκρότημα και για τον Γιώργο. Γιώργο μου, έλα και εσύ από εδώ. Συγχαρητήρια, γιατί χωρίς εσένα δεν θα προχωρούσαμε. Ελάτε να καθίσουμε λίγο εδώ, γιατί εδώ ήμουν έτσι που έχουμε το καλό φως. Γιατί το σκηνικό έχει και αρκετή έτσι, νύχτα και είναι αρκετά σκοτεινό σε κάποια σημεία. Και εμείς και αρκετό φως αντανακλείουμε εδώ, βοηθάμε. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να πάρω τηλέφωνο του πατέρα σας. Δεν ξέρει τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν έχει ιδέα. Δεν έχει ιδέα. Λοιπόν, σε παρακαλώ, πάρε λίγο τον αριθμό. Είναι το δικό μου το κινητό εδώ. Το θυμάσαι? Το θυμάσαι απ' έξω? Τα ξέρει όλα εκτός από το κινητό του παπά του. Είναι συγκλονιστικό. Φανταστείτε, προσέξτε, να ήταν αυτή η ερώτηση των 100.000 ευρώ. Πες μου το τηλέφωνο του πατέρα σου. Και να μην το ξέρεις, να τρελαθείς. Αλήθεια, σκεφτείτε το εσείς εκεί με τις ερωτήσεις. Μήπως πρέπει να το βάλουμε σε κάποια ερώτηση. Λοιπόν, 6,77. Ναι. Θα το πεις στον αέρα, Δεν μην το πεις στον αέρα, γιατί θα παίρνουν όλοι το παπά σου μετά. Σωστά, δεν πρέπει. Όχι, θα του ζητάνε δανεικά, δεν κατάλαβες. Δεν θα σας μείνει φράγκο αυτές οι 100.000. Αυτό είναι. Κάτσε να το πω. Πώς λέγεται το όνομα? Παύλος. Κύριος Παύλος. Μάλιστα. Μισό λεπτό να το βάλω και εδώ. Ναι. Ναι, καλησπέρα, τον κύριο Παύλο θα ήθελα. Ο ίδιος. Κύριε Παύλο, καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά. Συγγνώμη, πώς σας ενοχλώ, είναι κατάλληλη ώρα? Όχι, όχι. Ναι, κύριε Παύλο, ξέρετε ποιος είμαι?
Όχι. Ο Γρηγόρης ο Αρναούτογλου, ο παρουσιαστής από τον Αντένα. Ναι. Έτσι, δηλαδή σας παίρνουν κάθε μέρα. Σας παίρνουν κάθε μέρα παρουσιαστές από την τηλεόραση, κύριε Παύλο. Όχι, έτσι, απλά λέω σαν να το θεωρούσατε δεδομένο είναι, σαν να με περιμένατε. Ναι, για πες μου. Τώρα θα σας πω. Είσαστε καλά καταρχάς? Καλά, μια χαρά. Ναι, και να σας πω, το ξέρετε ότι ήρθαν τα παιδιά σας να παίξουν στον εκατομμυρίουχο, Ναι, το ξέρω. Ναι. Εσείς είχατε πάει κάποτε, αλλά δεν σας βάλανε να παίξετε. Έτσι, δεν είναι? Είχα κάτι στην καρέκλα, αλλά δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα, σας την πήρε άλλος. Ναι. Μάλιστα. Εδώ ήρθαν τα παιδιά, έπαιξε ο Φίλιππος. Πώς και δεν ήρθατε κι εσείς εδώ έτσι να δείτε λίγο την κατάσταση πάλι, να ξαναθυμηθείτε? Έπρεπε να φυλάω την εγγονή του γιου μου. Α, ποιον είναι, ποιος είναι? Εγώ, Την κόρη του γιου. Α, τέλειο, πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλετε να σας πω τι έκανε ο Φίλιππος και ο Γιώργος, πόσα λεφτά πήρανε? Πέστε μου. Πόσο πιστεύετε ότι πήρανε? Ξέρω εγώ, 10.000. Και βάλε 30. 30.000, Σας αρέσουν τα 30.000? Εντάξει. Και σε ποιον δεν αρέσουν. Τότε θα σας πω ότι πήραν 100.000! Κύριε Παύλο, πήρανε το μεγαλύτερο έπαθλο μέχρι τώρα στην Ελλάδα που δόθηκε στον εκατομμυρίουχο, 100.000 ευρώ. Ναι, σας του δίνω να το μιλήσετε λίγο εδώ παρακαλώ, για να κρατάω λίγο και το μικρόφωνο. Ναι, μίλησε. Έλα, μπαμπά. Έλα, Φίλιππε, συγχαρητήρια, αγόρι μου. Ευχαριστώ. Μπράβο. Πήρα 100.000. Το αφιερώσανε σε εσάς, κύριε Παύλο, ήταν η ρεβάνς που δεν είχατε παίξει. Ναι, ναι. Και ο Γιώργος σας έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, βοήθησε κομβικά σε μια ερώτηση και έτσι φτάσαμε μέχρι ψηλά. Αν δεν ήταν ο Γιώργος να μου πει πόσο ζυγίζει το κύπελο του Μουντιάλ, ούτε 15 δεν θα είχα. Γι' αυτό σου είπα να πάρεις εμένα για τα αθλητικά. Εντάξει, δεν πειράζει, και ο Γιώργος καλή δουλειά έκανε. Ναι. Εντάξει, μπράβο, συγχαρητήρια. Να είστε καλά, κύριε Παύλο, δώστε χαιρετίσματα και στη σύζυγο, να είστε καλά. Και να είστε, θέλω να σας πω κάτι. Θέλω να πείτε και στη σύζυγο συγχαρητήρια για το πώς μεγαλώσατε αυτά τα δύο παιδιά. Αυτό δεν κοστολογείται ούτε με 100 εκατομμύρια. Και θέλω να πω ότι είναι υπέροχη, ευγενής, γλυκής, με το χαμόγελο. Τώρα λέει ο Αρναούτογλου. Να, η μαμά ενθουσιάζεται που λέει ο Αρναούτογλου. Εσείς τίποτα. Έπρεπε να μιλήσουμε με τη μαμά. Κυρία Δάφνη, δώστε την να της πω και της κυρία Δάφνη συγχαρητήρια. Κυρία Δάφνη. Κυρία Δάφνη. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. 100.000 κερδίσαν τα παιδιά. Δεν το πιστεύω. Αλήθεια, συγχαρητήρια για την καλή δουλειά που κάνατε, κύριε Δάφνη, μαζί με το σύζυγο. Και ξαναλέω, να μην παρεξηγηθώ, δεν λέω την καλή δουλειά που κάνατε λόγω των χρημάτων, αλλά λόγω της ποιότητας που είναι σαν άνθρωποι, του πόσο γλυκοί, ευγενικοί και πόσο κύριοι είναι. Δεν παίζει κανένα ρόλο για αυτό που σας λέω, εντάξει. Είναι φοβερά, παιδιά. Αυτό ακριβώς. Θα μπορούσαν να πάρουν και 200 ευρώ, το ίδιο θα σας έλεγα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Δάφνη, να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλοφάγωτα, καλοφάγωτα. Λοιπόν, τώρα θα δώσω τα κινητά των παιδιών στον αέρα. Παλιοί συμμαθητές, φίλοι που έχετε οικονομικά προβλήματα, να ψάξετε να τους βρείτε. Επίσης, να σου πω ότι μετά την προβολή θα σε θυμηθούν παλιές σχέσεις, παιδιά που δεν σε θυμήθηκαν, άνθρωποι που θα σου πούνε συγχαρητήρια. Θα περάσεις πολύ δύσκολα. Δεν το ξέρεις. Κυρίες και κύριοι,